Συνεχίζουμε την παρουσίαση της Singer Tradition 2250. Σήμερα θα δούμε πώς γεμίζει η μασουρίστρα η πάσα, πώς περνάμε την κλωστή και ανοίγουμε το διακόπτη ώστε να ανάψει η λάμπα στη ραπτομηχανή μας και να βλέπουμε καλύτερα. Και βγάζουμε τη σαΐτα. Όταν έχουμε αγοράσει ραπτομηχανή, συνήθως μία πάσα βρίσκεται και μέσα στη σαΐτα. Πολλές φορές είναι δύσκολο να βγει όταν είναι καινούρια η ραπτομηχανή μας. Θα χρειαστούμε το ξυλωτήρι. Η πάσα έχει μία τρυπούλα. Τοποθετούμε το ξυλωτήρι και τη βγάζουμε. Αυτό είναι η πάσα μας και θα πάμε να τη γεμίσουμε με κλωστή. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα γεμίσουμε τη μασουρίστρα μας. Το πρώτο που θα χρειαστούμε είναι μία κλωστή, την οποία τοποθετώ στην οριζόντια βάση της ραπτομηχανής μου. Ένα στοπάκι, χρησιμοποιώ το μικρό, ώστε να σταθεροποιηθεί η κλωστή μου και να μην φύγει από τη θέση της κατά το μασούριασμα. Και τώρα παίρνω την άκρη της κλωστής μου και ακολουθώ τα βήματα που μου δείχνει η ραπτομηχανή μου πώς θα περάσω την κλωστή για μασούριασμα. Η συγκεκριμένη δείχνει ότι πρέπει να περάσω από τον πρώτο οδηγό και στη συνέχεια από αυτή τη βίδα, δηλαδή από αυτή, και να στρίψω την κλωστή μου προς την θέση που θα μπει η πάσα. Έτσι, ένα. Να σιγουρευτώ ότι έχει στερεωθεί κάτω από τη βίδα. Πιάνω την άκρη της κλωστής μου, την μασουρίστρα μου η πάσα, και είπαμε ότι εδώ υπάρχουν τρύπες, οπότε θα περάσω την κλωστή μου εσωτερικά έτσι. Θα έρθω, θα την τοποθετήσω στην υποδοχή που είναι για μασούριασμα και θα ασφαλίσω. Κρατάμε κόντρα την κλωστή, χωρίς να την αφήσουμε, και πατάμε τον γκάζι. Αφού γεμίσουμε μια αρκετή ποσότητα, θα κόψουμε αυτή την κλωστή ακριβώς στη βάση της. Και μετά θα συνεχίσουμε το μασούριασμα. Το επόμενο είναι να ελευθερώσουμε και να κόψουμε την κλωστή μας. Τώρα θα περάσουμε την πάσα ή μασουρίστρα στη σαΐτα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει ένας σωστός τρόπος. Και ο σωστός τρόπος είναι ότι η κλωστή μας, η μασουρίστρα μας, η πάσα και η κλωστή της να βρίσκονται δεξιόστροφα. Έτσι όπως την κρατάω. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σωστό τρόπο για να περάσουμε την πάσα ή μασουρίστρα στη σαΐτα μας. Λοιπόν, αυτή είναι η σαΐτα. Έχει μία εγκοπή ή αλλιώς σχισμή εδώ, μία μεταλλική επιφάνεια που καλύπτει τη σχισμή και μία μεγάλη εγκοπή εδώ. Η κλωστή μας πρέπει να βγει από εδώ, αλλά πρέπει να βγει περνώντας από τη σχισμή και ακολουθώντας κάτω από τη μεταλλική επιφάνεια. Λοιπόν, παίρνουμε την μασουρίστρα ή πάσα. Η σωστή της θέση είναι αυτή, δηλαδή δεξιόστροφα. Η ροή της κλωστής να είναι προς το δεξί μας χέρι.
την κρατάμε, έτσι. Εδώ είναι και η σαΐτα μας. Τοποθετούμε μέσα. Ακολουθούμε στη σχισμή κάτω από τη μεταλλική επιφάνεια. Έτσι. Πρέπει να ακουστεί αυτός ο ήχος για να είμαστε σίγουροι ότι πέρασε σωστά. Τώρα, όταν θα πάμε να τοποθετήσουμε τη σαΐτα μας, θα πρέπει να έχουμε ανοίξει αυτό το έλασμα και να δημιουργήσουμε μία αντίσταση. Αν δεν καταφέρουμε να το ανοίξουμε, η πάσα μας θα πέσει. Βλέπετε, η μασουρίστρα μας δεν θα πέσει. Αν το χαλαρώσω λίγο, πέφτει. Συνεχίζουμε με το πέρασμα της κλωστής. Είδαμε τη θέση 1 που ήταν επάνω, θέση 2, θέση 3, περνάμε από κάτω και το κοκοράκι, το οποίο αν δεν φαίνεται, θα πρέπει να περιστρέψουμε τη βελόνα, τη ρόδα της βελόνας, ώστε να εμφανιστεί. Το κοκοράκι είναι σαν τσιγκελάκι, περνάμε, κατεβαίνουμε. Βρισκόμαστε βήμα 5, ένα γατζάκι που βρίσκεται εδώ κάτω και τελευταίο στάδιο είναι να περάσουμε την κλωστή μας στην τρύπα της βελόνας. Το επόμενο στάδιο είναι να τοποθετήσουμε την πάσα. Η κλωστή μας, η μασουρίστρα, είναι μέσα στη σαΐτα. Γυρίζουμε. Λοιπόν, και όπως σας είπα, πρέπει να ανοίξουμε το έλασμα, να κοντράρουμε με το δάχτυλό μας, ώστε η κλωστή να μην πέφτει. Και τώρα θα πάμε να το τοποθετήσουμε. Συνήθως κάθετα, αλλά πρέπει να κουμπώσει. Πώς θα κουμπώσει? Θα ακούσουμε έναν θόρυβο. Δεν πρέπει να περιστρέφεται, δεν πρέπει να κινείται έτσι. Ούτε να είναι κάπου ενδιάμεσα. Πρέπει να τερματίσει. Πώς το καταλαβαίνουμε? Βλέπετε ότι το έλασμα κινείται. Για να είμαστε σίγουροι ότι έχει τοποθετηθεί σωστά, πρέπει να ακουστεί ένας θόρυβος σαν κούμπομα. Και η σαΐτα μας δεν κουνιέται. Βλέπετε? Πώς φέρνουμε επάνω την κλωστή της σαΐτας. Έχουμε περάσει την κλωστή στη βελόνα μας και την κρατάμε κατά κάποιο τρόπο κόντρα. Όχι χαλαρά, λίγο τεντωμένα. Κάνουμε μια ολόκληρη περιστροφή με τη ρόδα της βελόνας, ώστε η κλωστή της βελόνας να περάσει κάτω στη σαΐτα, να την αγκαλιάσει και να μας φέρει επάνω την κλωστή της. Αφού τη φέρουμε πάνω, τις ελευθερώνουμε και τις δύο, τις τοποθετούμε κάτω από την εγκοπή που έχει το ποδαράκι και τις σπρώχνουμε πίσω. Και η ραπτομηχανή μας είναι έτοιμη για να ράψουμε.